Κύριε Βέκιο, συγχαρητήρια για τη σημερινή σας νίκη. Ήταν ένα πάρα πολύ δυνατό παιχνίδι. Υποκρίθηκε στα τελευταία λεπτά του παιχνιδιού. Εντυπώσεις από το παιχνίδι και αν κρίνεται κατά μεγάλο ποσοστό ο πρωταθλητής, αν και είναι γρήγορα για τη φετινή περίοδο. Όπως σας είπα και χθες στην εκπομπή σας στο ραδιόφωνο, ότι όποιος και να κέρδαγε σήμερα και όποιος να είχανε, δεν θα έτρεχε τίποτα. Δηλαδή, όποιος κερδίσει δεν σημαίνει ότι είναι πρωταθλητής, ή όποιος έχανε, αυτόματα δεν θα είχαν το πρωτάθλημα. Πιστεύω όμως καθ' όλη τη διάρκεια του 90 λεπτού ήμασταν καλύτεροι σαν ομάδα και αν δεν αδρανούσαμε σε δύο φάσεις και σοβαριζόμασταν, χάσαμε ταυτόχρονα πολλές ευκαιρίες, 2-3 ευκαιρίες που δεν τις τελειώσαμε, να κάνουμε πιο ευρύ το σκορ και η μπάλα μας τιμώρησε. Σοβαριστήκαμε και μπορούσαμε μια φάση, μια ευκαιρία που είχαν, να κάναμε κιόλας. Αλλά στο τέλος πιστεύω ότι δικαιούμασταν την νίκη και κερδίσαμε. Στο σημερινό παιχνίδι είδαμε 5 γκολ, έτσι. 3 από πλευράς της ομάδας σας και 2 από πλευράς του αμερικικού γόνιτσας. Πιστεύετε ότι καταλυτικός ρόλος ήταν το παιχνίδι των δύο ομάδων και είδαμε τόσα γκολ ή ήταν ο αγωνιστικός χώρος? Κοιτάξτε, αρνητικός παράγοντας πάντα, έτσι. Στα ντέρμπι πρέπει να έχει καθαρό μυαλό, να έχει ψυχραιμία σε κάποιες φάσεις οι οποίες δεν υποτίθεται επικίνδυνες. Εμείς αδρανήσαμε σε αυτές τις δύο φάσεις που φάγαμε τα γκολ, αλλά στη γενική εικόνα του παιχνιδιού πιστεύω ότι ήμασταν και ομάδα. Συνεχίζεται το πρωτάθλημα, καινούρια αγωνιστική χρονιά. Πιστεύετε ότι η ομάδα σας, ο Αχαίρων Καναλακίου, θα ενισχυθεί τη μεταγραφή περίοδο? Κοιτάξτε, είμαστε μια νέα ομάδα, όπως σας είπα και χθες, η οποία νέα ομάδα χτίζεται πετραδάκι, με πολλή δουλειά, με πολύ καλή οργάνωση από τα γηπαιδικά και από το Συμβούλιο που τους έχουμε δώσει συνέχεια. Έχουμε χαμηλό μέσο ορολογικές στα παιδιά και μπορεί, αν χρειαστεί, θα τα μιλήσουμε με το Συμβούλιο αυτές τις μέρες, θα κάνουμε 2-3 προσθήκες γιατί έχουμε καλή ομάδα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είστε καλά και καλή πορεία. Και καλά Χριστούγεννα σε όλους. Καλές γιορτές, Νίκο, και καλή συνέχεια.